Κοίτα, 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 κοίτα. Κοίτα τι κάνει. Ρε τρελέ. Μπούτς. Καλή νύχτα τώρα. Τι είναι ρε? Τι κάνει? Τι είναι ρε? Τι είναι ρε? Τρελάθηκε. Πρέπει να σου πω ότι όλα τα παιδάκια κάνουν πρόμο. Λουκά, Έλα. κάνα μήνυμα στη Μαρία, φίλε, στην Όλγα. Μου στέλνει Μαρία ρε. Κάτι. Δεν είναι Αθήνα ρε. Το μουρλόν. Αυτά είναι τα παιδιά του αγώνια. Τι κάνεις ρε μαλάκα εκεί? Δικός ρε φίλε. Ένα μήνυμα